Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα αποφάσισα να σας δείξω πώς θα κάνουμε μία μαρμελάδα μπανάνα. Λοιπόν, έχω εδώ όριμες μπανάνες, όπως βλέπετε. Έχω τη ζάχαρη μου και έχω και τα λεμόνια και μία βανίλια. Αυτά είναι, δεν θέλω τίποτα άλλο. Θα στύψω τα λεμόνια μου, θα κόψω τις μπανάνες μου, θα τις βάλω σε κατσαρόλα, θα ρίξουμε τη ζάχαρη και μόλις είναι έτοιμη θα ρίξουμε και τη βανίλια και αυτό είναι όλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη διαδικασία. Πάμε. Εδώ έχω κόψει τις μπανάνες μου σε ροδέλες. Ωραία, ωραία, τις βάζω στην κατσαρόλα. Ρίχνω μέσα τη ζάχαρη. Εγώ να σας πω ότι όσες συνταγές σας έχω γράψει, όσες συνταγές σας έχω δώσει, τις κάνω με υποκατάστατο ζάχαρης, να ξέρετε. Είναι με στέβια, με φρουκτόζη και τέτοια. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι στέβια. Εσείς θα την κάνετε με κανονική αν θέλετε. Λοιπόν, τώρα ρίχνουμε τη ζάχαρη, έχουμε τη ρίξει τις μπανάνες, ρίχνουμε και το λεμονάκι μας και ανακατεύω έτσι να. Λοιπόν, μόλις καραμελώσουν εδώ οι μπανάνες και κλείσουμε το μάτι μας, θα ρίξουμε μέσα τις δύο βανίλιες. Και αυτό ήταν όλο. Και το αποθηκεύουμε στο ψυγείο, τα βάζουμε σε αποστηρωμένα βαζάκια. Εγώ κρατάω, ξέρετε, τα βαζάκια από κάτι ντομάτες, από κάτι τέτοια. Και τα χρησιμοποιώ για τη μαρμελάδα μου. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα έχω βάλει, είπαμε, μπανάνες, λεμόνι και ζάχαρη. Αυτό είναι. Θα τα αφήσω να πάρει βράση, να καραμελώσει και αυτό ήταν όλο. Αν θέλετε να κάνετε λιγότερη ποσότητα από αυτήν εδώ, θα βάλετε στις 3 μπανάνες 300 γραμμάρια ζάχαρη και μία βανίλια και 2 λεμόνια. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε να βράσει, να καραμελώσει και πάμε να δούμε τη μαρμελάδα μας. Όπως βράζει, ξαφρίζουμε αν θέλουμε. Έτσι, ωραία. Όπως βράζει, ξαφρίζουμε, βγάζουμε τους αφρούς για να μείνει καθαρό η μαρμελάδα μας. Παίρνουμε ό,τι μπορούμε από γύρω-γύρω, τα ξαφρίζουμε και συνεχίζει το βράσιμο. Συνεχίζει το βράσιμό μας. Όπως βλέπετε εδώ έχω βγάλει αρκετό αφρό που έχω ξαφρίσει. Εντάξει. Αφήνουμε εδώ να τραβήξει ακόμα η μαρμελάδα μας. Έχει ακόμα λίγα λεπτά ακόμα. Βλέπετε πως βράζει, έτσι. Συνεχίζουμε το βράσιμο μέχρι να δέσει. Η μαρμελάδα μας έχει δέσει τώρα. Οπότε τι κάνω, ρίχνω τις 2 βανίλιες μέσα. Ανακατεύω. Και την τραβάω από τη φωτιά. Και την αφήνω να κρυώσει και να σφίξει κιόλας. Και μετά θα τη μοιράσω στα βαζάκια μου. Λοιπόν, κλείνω, την αφήνω να κρυώσει και συνεχίζουμε. Θα την άφηνα τώρα στην άκρη όπως σας είπα να κρυώσει, αλλά τώρα θυμήθηκα και κάτι άλλο που είναι, θα δώσει καλύτερη γεύση. Παίρνουμε ένα κονιάκ και ρίχνουμε μέσα ένα καπάκι. Ένα καπάκι, δεν θέλει άλλο, ένα καπάκι κονιάκ. Ανακατεύουμε. Τώρα που το θυμήθηκα σας το λέω, μπορούσαμε να μην το έχουμε βάλει, αλλά θα δώσει πιο ωραία γεύση στη μαρμελάδα μας. Ωραία. Τραβάω και αφήνω να κρυώσει. Εδώ η μαρμελάδα μας είναι έτοιμη, έχει δέσει, τη βλέπετε. Θα την αφήσω ακόμα να κρυώσει κι άλλο, θα σφίξει πιο πολύ, θα τη βάλω σε βαζάκι. Απλώς σας ετοίμασα μία φέτα ψωμί, για να δείτε. Έχω βάλει βουτυράκι. Βάζουμε και μαρμελάδα πάνω και την απολαμβάνουμε ζεστή και ωραία. Αυτή ήταν η μαρμελάδα μας, ελπίζω να σας αρέσει να τη φτιάξετε, να την πετύχετε, να την κάνετε τόσο ωραία και να την απολαύσετε. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να είστε όλοι καλά.